Το πέρασμα της κρυσταλλοπηγής δεν το ήξερε κανείς, μέχρι που άνοιξε σαν χαραμάδα ανάσας για ένα ξεχασμένο λαό. Από τότε, χιλιάδες εγκλωβισμένων στο καθεστώς της παράνοιας, σκύβοντας το κεφάλι και μέσα από συμπληγάδες αμοιβαίας καχυποψίας, οικοδόμησαν κυριολεκτικά με τα χέρια τους μια σχέση που πέρασε από 40 κύματα για να φτάσει στην ακτή της απαντοχής. Αυτό που φάνταζε αδιανόητο για τους οποδότες της γραμμής, πήρε σάρκα και οστά όταν ο Μαμωνάς, κλείνοντάς τους το μάτι, άνοιξε διάπλατα την πόρτα για ζεστό χρήμα. Τα υπόλοιπα ήταν περίπου μοιραία να ακολουθήσουν και μαζί τους η ευχάριστη έκπληξη μιας όμορφης και αμόλυντης χώρας με τη φιλοξενία των κατοίκων της να θυμίζει ξεχασμένα και τώρα πια τελείως ντεμοντέ σουσούμια των καθημάς περασμένων γενεών. Με κάτι τέτοια στο κουβεντολόι ούτε που καταλάβαμε πώς πέρασαμε τα σύνορα. Ήταν, βλέπεις, που δεν βοηθούσε και το τοπίο, που ίδιο και απαράλλαχτο με το από εδώ, θύμιζε το πόσο τεχνητές είναι τελικά οι γραμμές. Η Κοριτσά, με το βαρύ ιστορικό όνομα, απλωνόταν νοχελικά στον κάμπο, έχοντας στα νοτιοανατολικά της την επιβλητική οροσειρά Μοράβα. Η πόλη, απλωμένη και με χαμηλή δόμηση, έχει τα τυπικά χαρακτηριστικά μιας βαλκανικής πόλης, με τις πλατείες της και την εμπορική ζωή πέριξ του ιστορικού της κέντρου. Ιστορικό όχι κατ' επίφαση, μα με τα χαμηλά οικίματα, τα σαχνησιά και το τραχή καλντερίμι, που το βρήκαμε κάπως άβολο για τα καλομαθημένα μας πόδια. Οι μηχανές γέμιζαν με οικίες σκηνές και που όλοι όρκο παίρναμε πως είχαμε κάπου ξαναδεί. Υπεράνων όλων το καθήκον που εξαιτίας του βγάλαμε 40 π.χ. γλώσσα μέχρι να ανέβουμε στο άνω δώμα του πύργου που δέσποζε στην κεντρική πλατεία. Δεν μπορεί κάποιος διαστροφικός νους συνέλαβε την ιδέα να λαχανιάζεις εκτός από το να πληρώνεις αντίτιμο για να απολαύσεις τη θέα. Η θέα ήταν αναμενόμενη βέβαια και ο επιβλητικός όγκος του Μοράβα στα ανατολικά κέρδιζε τις εντυπώσεις με τις κεραμιδένιες στέγες να δίνουν νοσταλγικό χρώμα στην απλωμένη πόλη. Οι μιναρέδες άγγιζαν τον ουρανό και αντάλλασαν προσευχές με τους τρούλους και εμείς αναλωθήκαμε σε πόζες παίζοντας με το φως. Η πόλη ήταν το ίδιο συμπαθητική και από ψηλά και τα χαμηλά τα αφήσαμε για αργότερα. Βόρεια η πορεία που χαράξαμε προς την νότια όχθη της Μεγάλης Πρέσπας που μοιράζεται στους 3 γείτονες. Η ίδια, παντελώς αδιάφορη και εγκαταλειμμένη, βλέπει τις όχθες της να μαραζώνουν καθώς στεγνώνει στους άνυδρους καιρούς και ούτε που φανταζόταν πως θα μπορούσε να αποτελέσει σκηνικό για φωτογραφικά αισθαντανέ. Το Πούστετς
παραλίμνιο χωριουδάκι με το μάλλον αμήχανο όνομα, έστε και το ίδιο άδειο και εγκατελειμμένο. Ο εντυπωσιακός αριθμός νέων οικημάτων επιβεβαιώνει τη νέα θεώρηση πραγμάτων της Βαλκανικής, που η νοσταλγία και οι ματηρές οικονομίες των μισεμένων στις αγορές της Εσπερίας αντικαθιστούν τις προγονικές εστίες με νέες, για να πάρουν και αυτές τη σειρά τους στη γραμμή της απαξίωσης. Η βαρκάδα που αναμέναμε δεν έγινε ποτέ, μιας και ο Βαρδάρης ανακάτευε επικίνδυνα τα μαλλιά μας μαζί με την επιφάνεια της λίμνης. Πήραμε και εμείς το δρόμο της επιστροφής, προσδοκώντας ανάσταση σε ταβερνείο της περιοχής που αποδείχθηκε ικανοποιητικό και για την τσέπη του εστιατόρα, που εκτός από τις επιταψιλεύσεις μας φόρτωσε και ένα ελληνικότατο λογαριασμό, Έλληνας αφού. Το πρωινό της δεύτερης μέρας ήταν πιο φωτεινό και η διάθεση της παρέας ακολούθησε μοιραία. Ακόμα πιο βόρεια ήταν η κατάληξη και άλλη μια λίμνη ήταν ο προορισμός. Η Οχρίδα όμως ήταν αντάξια της φήμης της και αφού το Πόγραδες μας άφησε να περάσουμε, φτάσαμε στα σύνορα με την άλλη γειτόνισσα για το μοναστήρι του Όσιου Ναού. Είχαν εμπειρίες κάποιοι στην παρέα και παρά το πρωινό της ώρας, οι ορδές, προφανώς για να προλάβουν τις επόμενες ορδές, είχαν την ίδια σκέψη με μας και ενέσκυψαν το ίδιο νωρίς. Εμείς, τρέχοντας και σκοντάφτοντας να προλάβουμε άδειες από ανθρώπινη παρουσία γωνιές, από τον ομολογουμένο όμορφο τόπο, καταβάλαμε αρκετή προσπάθεια. Στο τέλος βέβαια, πάντα τα ψιλοκαταφέρνουμε και προλάβαμε και το καφεδάκι μας παρέα με τα συμπαθή πλήθη. Ανάποδα τις μηχανές, πρόσταξε ο καπταδήμος και άντε πάλι στο Πόγραδες. Μα πού σταματάμε? Εντάξει, την είδαμε την όχθη της λίμνης. Τον είδαμε να χάνεται σε ένα πάρκο απέναντι από τα νερά της λίμνης και πιστοί ακολουθήσαμε. Δεν ήταν αυτό που λέμε ένα πάρκο. Ήταν μια τεράστια έκταση, πλήρως διαμορφωμένη σε νησίδες, ανάμεσα σε κανάλια τρεχούμενου νερού, με δρόμους περιπάτου κάτω από τη φυσική ομπρέλα πανύψηλων δέντρων. Ξέφωτα με γρασίδι λουσμένα στο φως και εμείς, χαμένοι με το στόμα ανοιχτό, όσο και τα διαβράγματα στους φακούς μας, παίζαμε με το φως στις φιλοσιές. Ξεχαστήκαμε στο τέλος, σαν παιδιά σε σχολική εκδρομή, και κάποια αβίαστα συμπεράσματα που γκρέμισαν και τα τελευταία στερεότυπα για τους συμπαθείς μας γείτονες έκαναν ακόμα πιο δυσάρεστη τη σύγκριση με τα καθημάς. Ξεχαστήκαμε περπατώντας στην όμορφη παράλια ζώνη κατά μήκος της Οχρίδας, που να τονιστεί είναι από τις καθαρότερες και βαθύτερες λίμνες της Ευρώπης με βάθος 180 μέτρα. Κουβεντολόη και χαλαρή διάθεση που διαθίζονταν από τις φωνές της πιτσιρικαρίας που έκανε ποδήλατο τρέχοντας ανάμεσα στον κόσμο, δεν εξητάριζαν την φωτογραφική μας φαντασία, αλλά ουδόλως μας ξένησε. «Πού είναι ο Δάνης ρε παιδιά?» Έμεινε πίσω το κατόπι ενός πιτσιρίκου προσπαθώντας να πιάσει τη στιγμή που η μπάλα φεύγε το καλάθι. Κάποιοι μηδίασαν και κάποιος μουρμούρισε «Του λείπει ο εγγονός του και το γηπεδάκι του μπάσκετ». Και κάπως έτσι φτάσαμε κατάκοποι στη στιγμή που εγκαταλείψαμε το απλόχωρο και γελαστό Πόγραδες, που δεν φτάνει τη γραφικότητα της πόλης στην απέναντι πλευρά της λίμνης, αλλά προσφέρει απλόχερα αυτό που θα ζήλευαν πολλές πόλεις στην Ελλάδα, απλοχωριά και αίσθηση ελευθερίας. Τα πόδια μας έστελναν δυσίωνα μηνύματα, αλλά η κοριτσά με το ιστορικό της κέντρο μας περίμενε
για να αποκαλύψει και τα τελευταία της μυστικά. Πιστοί εμείς στις επιταγές της, δεν αφήσαμε ρούγα για ρούγα περπάτη, τοποθετώντας ένα-ένα τα κομματάκια του παζλ της τελικής εικόνας που άφησε για το τελευταίο της κομμάτι την έκπληξη. Περιποιημένο διόροφο κτίριο σε μοντέρνο αρχιτεκτονικά σχέδιο μας αποκάλυψε στο έμπατο τον ελληνικό δάκτυλο στην υλοποίησή του και στο εσωτερικό του την απίστευτη συλλογή εικόνων από το βυζαντινό παρελθόν και όχι μόνο. Δεν ήταν όμως το κυρίαρχο ερώτημα του πώς υλοποιήθηκε αυτό το όντως εντυπωσιακό μουσείο που μας απασχόλησε, αλλά το πώς τόσα κοιμήλια διασώθηκαν, διατηρήθηκαν και στο τέλος αποκαλύφθηκαν, περνώντας από τόσα χρόνια ζόφου και δηλωμένου πολέμου ενάντια σε κάθε μορφή θρησκείας μέχρι να το επιτρέψουν οι καιροί. Τις εντυπώσεις έκλεψε τέλος η παρουσία στο άνω δώμα ολόκληρου του ξυλόγλυπτου τέμπλου μιας εκκλησιάς από την Ερσέκα, υποβλητικά φωτισμένο, που πρόσφερε ευκαιρίες στην ομάδα να ολοκληρώσει με το δέοντα τρόπο την κοπιαστική ημέρα. Στο τραπέζι που ακολούθησε κάποιος είπε ότι καταγράφηκαν 15 χιλιόμετρα πεζοπορίας στο οδόμετρο της παρέας. Το τελευταίο πρωινό ήταν το ίδιο γελαστό με το πρόσωπο του σπιτού νοικοκύρη και συνοδεύτηκε από τηγανίτες και τυρί φτιαγμένες από τη Σεβία του σαν κατεβόδιο για την πορεία μας προς τα βουνά, στα βορειοδυτικά. Κάπου εκεί σε μια πλαγιά έστεκε το όμορφο χωριό πια της κάποτε ακμαίας Μοσχόπολης με την πλούσια ιστορία της και τη σπουδαία της προσφορά στα ελληνικά γράμματα. Η πρώτη στάση με το λαμπρό ήλιο να στραφταλιάζει στις σταγόνες της δροσιάς ήταν ασφαλώς στο μονότοξο πετρίνο γεφύρι που διατηρείται θαυμάσια. Ακολούθησε η εκκλησία του Αγίου Αθανασίου, μονόκλητη βασιλική, με το κημητήριο στην αυλή της και με τα ελληνικά ονόματα στις ταφικές στήλες. Κάτι σιγορμουρμούρισε ο ευτύχης του αυτή του Δήμου και κάτι ρώτησε σε ένα συμπαθή βοσκό παραπέρα για να του δείξει μια κατεύθυνση προς τα ανατολικά αυτός. Το Σίψκε ή Σίπισχα αλλιώς ήταν και αυτό βλαχοχώρι στην παλιά περιφέρεια της Μοσχόπολης και για εκεί πήραμε το δρόμο που παρότι χωμάτινος δεν πτώησε το Δήμο, που μη δει κακοτράχαλο εκεί. Μετά επαρκές ταρακούνημα φτάσαμε στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου στην είσοδο, χωριό δεν το λες, και ξεπεζέψαμε για πρώτη αυτοψία του χώρου. Το καθολικό του παλιού μοναστηριού, σαν μοναδικό απομεινάρι από το παλιό συγκρότημα, έφερε εμφανή σημάδια αναστήλωσης και με ελληνική συμμετοχή μάλιστα, σύμφωνα με αναρτημένη πινακίδα. Χαθήκαμε εμείς ψάχνοντας γωνιές για λήψεις και όταν ξαναβρεθήκαμε είδαμε το βλοσιρό βλέμμα του Ευτύχη να μας ανακοινώνει. Εδώ ήταν. Δεκέμβρης πρέπει να ήταν. Το χιόνι έφτανε μέχρι τη μέση μας και εμείς μπήκαμε μια δημιουργία με το λοχαγό στο μοναστήρι για να προφυλακτούμε από τον ψόφο έξω. Το πρωί μας ξύπνησε το μπαράζ των Ιταλών που παρότι οπισθοχωρούσαν, μας χτυπούσαν από ψηλά. Πήρα κι εγώ το μπρέν και βγήκα από το πλαϊνό πορτί. Οι σφαίρες κοσκίνιζαν το χιόνι και τα δάχτυλα πάγωναν στη σκαδάλη. Οι ρηπές του πολυβόλου μου έδωσαν την ευκαιρία στους Ιταλούς να με εντοπίσουν. Μα είχα λυσάξει. «Ρε Γιώργη, το μπράτσο σου είναι μουσκεμα από το αίμα», είπε ο Λοχίας, και τότε μόνο το είδα. Με πήραν για επίδεση στη βάση κάτω από τη Μοσχόπολη, εκεί που είχαν τα πρόχειρα χειρουργεία. Μπήκε από τη μια και βγήκε από την άλλη, χωρίς να πειράξει το κόκκαλο. «Να μείνει στο αναρωτήριο», είπε ο γιατρός. Αλλά εγώ είχα αφήσει τους άλλους επάνω να τα βγάζουν πέρα. Μια χούφτα ρε παιδάκι μου ήταν. Ξαναγύρισα και πήρα το μπρέν και ούτε που κατάλαβα πόσες γεμιστήρες έριξα. Έφαγα άλλη μια στο μπούτι, παιδί μου, και είδα τον ουρανό σφοντήλι. Με κατέβασαν για δεύτερη φορά κάτω.
Έτσι ρε πολεμούσαμε. Οι καφέδες στην όμορφη αυλίτσα που καθίσαμε ήταν αξιοπρεπείς και όταν αρχίσαμε να ψάχνουμε τις τσέπες για το αντίτιμο, ακούστηκε η βραχνή φωνή του Ευτύχη. «Δικά μου αυτά. Σαν μνημόσυνο ρε». Γυρίσαμε και είδαμε το ψηλό της παρέας, θα ρίξει ακόμα πιο ψηλό. Και εκεί στην άκρη του ματιού του, την πρωινή ακτίδα που τσακμάκιζε στη σταγόνα. Κανείς δεν μίλησε και τα κεφάλια έγειραν τη σκηνορή μας υπηθόμενοι.